Ορεστιάδα. Α, πάμε πολύ μακριά, Νίκο. Πολύ πάμε μακριά, πολύ μακριά. Πολύ μακριά. Ορεστιάδα. Πανέμορφη Ορεστιάδα. Ναι, βέβαια, είναι το πλακάκι αυτό που είδαμε. Πάμε Ορεστιάδα. Εκεί είναι η Ραφαέλα η Βαρβεράκη. Ραφαέλα, καλησπέρα από Κρήτη, από Ηράκλειο. Καλησπέρα. Έχεις την εξής ιδιότητα. Πρόεδρος του Συλλόγου Κρητών Φοιτητών Ορεστιάδος Γραμβούσα. Σωστά. Ναι, την έχω. Σου λείπει η Κρήτη, για πες μας λίγο. Είσαι φοιτήτρια πάνω. Πάντα μας λείπει η Κρήτη, σε όλους όσους λείπουμε. Είσαι φοιτήτρια πάνω, τελειώνεις, παίρνεις πτυχίο. Ναι, επιτέλους. Με το καλό. Με το καλό. Επιτέλους. Συννεφιασμένος ο καιρός στην Ορεστιάδα σήμερα. Ναι. Είναι συνήθως έτσι το κλίμα εκεί, είναι λίγο ψυχρό. Έλα να σου πω, σου παίρνει ένα διάστημα όμως για να συνηθίσεις από τη ζέστη της Κρήτης, ειδικά καλοκαίρι προς... Μάλλον συνηθίζεται αυτό, πρέπει να το ρωτήσουμε, συνηθίζονται αυτές τις θερμοκρασίες. Είναι τελείως διαφορετικές. Όταν είσαι και ξεκινάς και κάνεις αυτή τη διαδικασία και μπαίνεις στη διαδικασία να έρθεις εδώ πάνω, η αλήθεια είναι ότι με το που έρχεσαι παθαίνεις ένα σοκ από το κλίμα, γιατί φανταστείτε ότι εμείς βγαίνουμε για καφέ στις -5, επομένως... Ναι, βέβαια. Ναι, το στοιχείο, το κρητικό στοιχείο στην περιοχή είναι έντονο. Είναι. Προσπαθούμε τουλάχιστον να είναι. Ο σύλλογός σας πόσα μέλη έχει? Ο σύλλογός μας είναι μικρό σχετικά, διότι είναι μια κρητική περιοχή. Έχει περίπου 20 με 50 μέλη αναλόγως με τους στρατιωτικούς και τους φοιτητές οι οποίοι θα έρθουν κάθε χρόνο. Μετράει πολλά χρόνια ο σύλλογος ύπαρξης, λειτουργίας. Είναι από το 2009. Είναι σχετικά νεοσύστατος σύλλογος. Αλλά υπάρχουν μέλη όλων των ηλικιών, να υποθέσουμε, έτσι, μικροί, μεγάλοι. Έχει στρατιωτικούς, ναι, ναι. Έχει φοιτητές ο συγκεκριμένος σύλλογος, προχωράτε σε δράσεις, σε εκδηλώσεις. Ναι. Ακριβώς. Προσπαθούμε να δίνουμε το στίγμα μας σε όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις του Δήμου. Ραφαέλα, έλα να σου πω, εκεί οι κάτοικοι, οι μόνιμοι κάτοικοι της περιοχής, πώς αντιμετωπίζουν, πώς έχουν δεχτεί τους κριτικούς? Πολύ εγκάρδια. Έχουν μια πολύ μεγάλη αγκαλιά γενικότερα όσοι είναι από την Πάνω Ελλάδα και συγκεκριμένα από την Ορεστιάδα σε σχέση με τα παιδιά που είναι από μια άλλη ακριτική περιοχή και συγκεκριμένα την Κρήτη. Κάθε φορά η προσέλευση των ανθρώπων στα ετήσια γλένδια είναι τεράστια και αυτό μας χαροποιεί πάρα πολύ. Έλα να σου πω, λόγω κορονοϊού, λογικά έχουν ακυρωθεί πάρα πολλές εκδηλώσεις των Κρητών πάνω. Αν δεν είχαμε την πανδημία και αν δεν είχαμε τον κορονοϊό, τι θα ήταν έτσι μέσα στο πρόγραμμα μέσα στο Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο να πραγματοποιηθεί συνήθως, τι κάνετε? Το πρώτο και κύριο πράγμα που κάνουμε είναι η υποδοχή των πρωτοετών φοιτητών. Όπως φαίνεται, φέτος μάλλον δεν θα γίνει. Το δεύτερο είναι μετά ένα τμήμα παραδοσιακών χωρών και διάφορα γλεντάκια ουσιαστικά θα πούμε μέσα στο εξάμηνο και κάπου στο Νοέμβριο κάναμε τον ετήσιο χορό μας που μάλλον δεν θα γίνει λόγω των καταστάσεων. Οι νέοι φοιτητές σας προσεγγίζουν μόνοι τους το σύλλογο, πώς σας βρίσκουν? Μπορούν να μας βρούνε και στην ιστοσελίδα και στο Facebook. Ωστόσο, το να έρθει ένας κριτικός εδώ πάνω είναι πάρα πολύ δύσκολο και το καταλαβαίνουμε πάρα πολύ, γιατί οι περισσότεροι απορρίπτουν αυτή την πόλη χωρίς καν να ξέρουν τι είναι. Και είναι πολύ λογικό, γιατί και εγώ στην αρχή το ίδιο έκανα, αλλά κατάλαβα ότι έχει να μου προσφέρει πάρα πολλά πράγματα, πολλές εκδηλώσεις, πολλούς συλλόγους. Ραφαέλα, πολύ... θα επιστρέψεις πίσω ή θα παραμείνεις στην Ορεστιάδα? Να πω την αλήθεια, επειδή με ακούει η μαμά μου, ναι θα γυρίσω κάτω. Γιατί... Ωραία, να πούμε στη μαμά να κλείσει την τηλεόραση, θα μας απαντήσει, να μας απαντήσει η Ραφαέλα. Δεν ξέρουμε, θα δείξει. Θα δείξει ακόμα. Έχεις να στείλεις ένα μήνυμα εδώ στη μαμά, στους γονείς, στην οικογένεια γενικά που βλέπουν τώρα το παιδί τους στην Ορεστιάδα, τη μακρινή? Ότι προσέχω πάρα πολύ. Μπράβο. Ότι είμαι καλά και να μην ανησυχεί, γιατί εδώ πέρα, επειδή ξέρετε ότι έχουμε και τις Καστανιές και ναι μεν είναι κριτική πόλη και έχουμε το θέμα με
αυτό. Είναι και δίπλα μας, όπως μπορείτε να δείτε στο βάθος, που δεν μπορείτε να δείτε. Να μας το δείξεις, μπορείς να μας το δείξεις. Γίνεται. Όχι, όχι, γιατί χρειάζεται ύψος. Α, ναι, όχι, εντάξει. Ναι, είναι η Αδριανούπολη. Η Αδριανούπολη είναι περίπου 15 λεπτά από εμάς. Η πόλη αυτή, να επισημάνουμε ότι έχει πολύ μεγάλη ασφάλεια. Και ήταν ένας λόγος για τον οποίο η μαμά μου φοβόταν, γιατί ουσιαστικά είμαστε δίπλα με την Τουρκία. Που δεν υπάρχει κανένας λόγος να εδώ ο σκηνοθέτης μου λέει: Ραφαέλα, αν σηκώνεται, λέει, η κάμερα, το κινητό που έχεις, να δώσουμε λίγο ύψος, να δείξουμε απέναντι. Μπορούμε. Δεν σηκώνεται, γιατί είναι υπολογιστής. Α, είναι υπολογιστής. Ναι, μην έχουμε κανένα ατύχημα. Δημήτρη, άστο. Ναι, ναι, ναι. Δεν υπάρχει λόγος. Συγγνώμη. Λοιπόν, Ραφαέλα, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δώσαμε έτσι την εικόνα της Ορεστιάδας μέσα από μια κριτική η οποία το μυαλό και η καρδιά της, όπως λέει και ο τίτλος κάτω, είναι στο νησί της Κρήτης. Ναι. Να παραμείνεις έτσι χαμογελαστή. Οπότε η μαμά να ξέρει ότι μάλλον περνάει καλά και δεν ξέρω πώς μήνες θα επιστρέψεις. Λοιπόν, να είσαι καλά, Ραφαέλα, να είσαι καλά. Χαιρετώ. Γεια σας.